Αν δεν πιστέψουμε ότι έχουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού, δεν πιστεύουμε τίποτα. Τότε ο χριστιανισμός πέφτει στο κενό. Θα το έχετε υπόψη σας. Η καρδία της καρδίας των πάντων είναι το σώμα και το αίμα του Χριστού. Και αν δεν γίνουμε μέτοχοι του σώματος και του αίματος του Χριστού, δεν πετυχαίνουμε τίποτα. Διότι δεν είναι ένα μέσον όπως είναι πύλη το βάπτισμα, αλλά είναι ένας σκοπός. Πρέπει να ενωθούμε με τον Χριστόν. Είναι η ένωσή μας. Όπως θα λέγαμε, να κάνουμε την εγκατάσταση του ηλεκτρικού, να βάλουμε και λάμπες, αλλά να μην γυρίσουμε το διακόπτη. Ποιο το όφελος αν το ρεύμα ήρθε μέχρι τον πίνακα τον ηλεκτρικό, ποιο το όφελος ότι βάλαμε και τις λάμπες, αλλά δεν ανοίξαμε το διακόπτη για να έχουμε το φως. Έτσι και εδώ, αν δεν έχουμε αυτή την επαφή, δεν έχουμε τίποτα. Δεν μπορούμε να θεωθούμε, δεν μπορούμε να δικαιωθούμε, να ενωθούμε το Θεό, δεν μπορούμε να σωθούμε. Είναι θεμελιώδες αυτό.